Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Η Brittany Drexel γεννήθηκε στις 13 Οκτωβρίου του 1991 σε μια πόλη στα προάστια του Ρότσεστερ στη Νέα Υόρκη. Ήταν ένα κορίτσι όπως όλα τα άλλα, με όνειρα, φιλοδοξίες και μεγάλη αγάπη για τη ζωή. Η μητέρα της, Dawn Drexel, και ο πατέρας της είχαν χωρίσει όταν η Brittany ήταν μικρή, γεγονός που έφερε πολλές αλλαγές στην οικογενειακή της ζωή. Η μητέρα της την ανέθρεψε με αφοσίωση και προσπάθησε να της προσφέρει ένα σταθερό και προστατευμένο περιβάλλον. Ωστόσο, η απουσία του πατέρα της δημιουργούσε συχνά μια αίσθηση κενού στη ζωή της Brittany, και παρόλο που ήταν δυναμική και κοινωνική, υπήρχαν στιγμές που η νεαρή κοπέλα πάλευε με συναισθηματικές προκλήσεις. Μεγαλώνοντας στο Ρότσεστερ, η Brittany ξεχώριζε για το αθλητικό της ταλέντο, ειδικά στο ποδόσφαιρο. Έπαιζε στην ομάδα του σχολείου της και είχε όνειρα να συνεχίσει στον χώρο του αθλητισμού, αν και αργότερα ανακάλυψε και μια αγάπη για τη μόδα. Αγαπούσε να επιδεικνύει το στυλ της και συχνά οι φίλες της ζητούσαν τις συμβουλές της για το τι να φορέσουν. Ωστόσο, η Brittany δεν ήταν μόνο εξωτερικά γοητευτική, είχε και ένα γνήσιο ευγενικό πνεύμα. Οι φίλοι της την περιέγραφαν ως ένα άτομο με χιούμορ, αισιοδοξία και θετική ενέργεια, ένα κορίτσι που θα ήταν πάντα εκεί για τους άλλους. Πέρα από το σχολείο, η Brittany αντιμετώπιζε κάποιες δυσκολίες στην προσωπική της ζωή. Οι γονείς της διατηρούσαν δύσκολες σχέσεις και αυτό δεν την άφηνε αδιάφορη. Ήταν συχνά μοιρασμένη ανάμεσα στην ανάγκη να είναι μια ώριμη νέα γυναίκα και την επιθυμία να παραμείνει το παιδί που όλοι αγαπούσαν και φρόντιζαν. Αυτή η εσωτερική πάλη την οδηγούσε συχνά να παίρνει ρυψοκίνδυνες αποφάσεις, όπως συνέβη και λίγο πριν την τραγική της εξαφάνιση. Η άνοιξη του 2009 έφερε μερικές μεγάλες αποφάσεις για την Brittany. Ήταν στην ηλικία των 17, έτοιμη να αποφοιτήσει από το γυμνάσιο και να ξεκινήσει μια νέα ζωή. Όπως κάθε άλλη έφηβη, η Brittany ανυπομονούσε να εκμεταλλευτεί την ευκαιρία να ξεφύγει από την καθημερινότητα, ειδικά κατά τη διάρκεια των διακοπών της άνοιξης. Ο προορισμός που της τράβηξε την προσοχή ήταν η Myrtle Beach της Νότιας Καρολίνας, ένα παραθαλάσσιο θέρετρο γεμάτο με τουρίστες, καλοκαίρι, παραλίες και έντονη νυχτερινή ζωή. Ωστόσο, η μητέρα της, Dawn, είχε έντονες αντιρρήσεις. Δεν ήταν απλώς ένα μητρικό ένστικτο που της έλεγε να μην αφήσει την κόρη της να πάει στο ταξίδι. Η Dawn ανησυχούσε για την ασφάλεια της Brittany και όχι άδικα. Η Myrtle Beach, παρόλο που είναι δημοφιλής τουριστικός προορισμός, δεν ήταν άγνωστη για την υψηλή εγκληματικότητα, ιδιαίτερα σε περιστατικά που αφορούσαν νέους και τουρίστες. Η μητέρα της ήταν κατηγορηματική. «Δεν μπορείς να πας». Αλλά η Brittany είχε άλλες σκέψεις. Όπως πολλά παιδιά στην ηλικία της, η επιθυμία για ελευθερία και ανεξαρτησία την οδήγησε να πάρει μια απόφαση που θα άλλαζε τη ζωή της για πάντα. Είχε αποφασίσει να πάει στο ταξίδι, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ότι θα έπρεπε να το κάνει χωρίς την άδεια της μητέρας της. Έτσι, κρυφά από τη μητέρα της, η Brittany μπήκε σε ένα αυτοκίνητο με φίλους και ξεκίνησε για τη Myrtle Beach. Οι πρώτες μέρες του ταξιδιού κυλούσαν χωρίς προβλήματα. Η Brittany έστελνε μηνύματα στη μητέρα της, δίνοντας την εντύπωση ότι βρισκόταν ακόμα στο Ρότσεστερ με φίλους. Η Dawn, ανυποψίαστη, δεν είχε ιδέα ότι η κόρη της ήταν εκατοντάδες μίλια μακριά. Η Brittany φαινόταν να απολαμβάνει τον ήλιο, τη θάλασσα και τη χαλαρότητα της παραλίας. Είχε την ευκαιρία να ζήσει το ταξίδι που τόσο είχε επιθυμήσει, χωρίς όμως να γνωρίζει ότι σύντομα θα έμπαινε σε μια επικίνδυνη και τραγική τροχιά. Η 25η Απριλίου του 2009 ήταν μια ημέρα που ξεκίνησε όπως όλες οι άλλες. Η Brittany είχε ξυπνήσει, έτοιμη να περάσει ακόμη μια μέρα διασκέδασης στη Myrtle Beach. Εκείνη τη νύχτα όμως, κάτι άλλαξε. Η Brittany αποφάσισε να φύγει από το δωμάτιο του ξενοδοχείου όπου διέμενε, αφήνοντας πίσω της τους φίλους της. Αυτή η απόφαση ήταν η αρχή μιας σειράς γεγονότων που οδήγησαν στην εξαφάνισή της. Η κάμερα ασφαλείας στο ξενοδοχείο Blue Water Resort την κατέγραψε να φεύγει από το ξενοδοχείο γύρω στις 9 το βράδυ.
ήταν η τελευταία φορά που την είδε κάποιος ζωντανή. Μετά από αυτό το σημείο, τα ίχνη της Brittany χάθηκαν. Η Dawn Drexel άρχισε να ανησυχεί όταν δεν μπορούσε να επικοινωνήσει με την κόρη της, κάτι που δεν ήταν συνηθισμένο. Συνήθως, η Brittany την ενημέρωνε για το που βρισκόταν και η ξαφνική σιωπή της ήταν ανησυχητική. Την επόμενη μέρα, οι φίλοι της Brittany συνειδητοποίησαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δεν είχε επιστρέψει στο ξενοδοχείο και κανείς δεν μπορούσε να την βρει. Αρχικά, υπήρχε η σκέψη ότι ίσως είχε μείνει έξω αργά ή είχε συναντήσει κάποιους άλλους φίλους. Όμως, καθώς οι ώρες περνούσαν και η Brittany δεν εμφανιζόταν, η ανησυχία άρχισε να μεγαλώνει. Η αστυνομία κλήθηκε να ερευνήσει την εξαφάνισή της και η αναζήτηση για την Brittany ξεκίνησε άμεσα. Η υπόθεση εξαφάνισης της Brittany Drexel συγκλώνησε την τοπική κοινωνία και σύντομα έφτασε στα μέσα ενημέρωσης. Η αστυνομία της Myrtle Beach ξεκίνησε μια μεγάλη έρευνα για να βρει το χαμένο κορίτσι, με την οικογένειά της να είναι συντετριμμένη και να κάνει ό,τι μπορούσε για να την εντοπίσει. Παρά τις μεγάλες προσπάθειες και την προσοχή των μέσων ενημέρωσης, οι αρχικές έρευνες δεν απέφεραν καρπούς. Δεν υπήρχε κανένα ίχνος της Brittany και οι αστυνομικοί βρίσκονταν σε αδιέξοδο. Η οικογένειά της ήταν σε κατάσταση σοκ, ανήμπορη να κατανοήσει τι θα μπορούσε να είχε συμβεί. Οι φίλοι της δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι μια απλή απόδραση για διακοπές θα είχε αυτό το τραγικό τέλος. Αμέσως μετά την εξαφάνιση της Brittany, η αστυνομία της Myrtle Beach άρχισε να συλλέγει πληροφορίες. Η τελευταία φορά που την είδαν να φεύγει από το ξενοδοχείο κατέστη το βασικό σημείο εκκίνησης για την έρευνα. Η οικογένεια της Brittany ταξίδεψε αμέσως στη Myrtle Beach, προσπαθώντας να συντονιστεί με τις αρχές και να κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθήσει. Η έρευνα επικεντρώθηκε σε 3 βασικές κατευθύνσεις. Πρώτον, τι μπορεί να είχε συμβεί αμέσως μετά την έξοδό της από το ξενοδοχείο. Δεύτερον, με ποιους μπορεί να είχε συναντηθεί η Brittany κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και τρίτον, υπήρχε κάποιος λόγος που η Brittany αποφάσισε να φύγει μόνη της από το ξενοδοχείο εκείνη τη νύχτα. Η αστυνομία ξεκίνησε να συλλέγει βίντεο από κάμερες ασφαλείας σε διάφορα σημεία της πόλης. Παρόλο που οι κάμερες κατέγραψαν την έξοδό της από το ξενοδοχείο, δεν υπήρχε καμία περαιτέρω ένδειξη για το πού πήγε ή τι της συνέβη μετά. Αυτό έκανε την έρευνα εξαιρετικά δύσκολη, καθώς οι αστυνομικοί δεν είχαν κανένα στοιχείο για το επόμενο βήμα της. Από την αρχή της εξαφάνισης της Brittany Drexel, διάφορες θεωρίες άρχισαν να κυκλοφορούν τόσο από την αστυνομία όσο και από το κοινό. Καθώς δεν υπήρχε κανένα ίχνος της μετά την τελευταία καταγραφή από την κάμερα ασφαλείας, οι ερευνητές έπρεπε να εξετάσουν κάθε πιθανό σενάριο. Μία από τις πιο δημοφιλείς θεωρίες που εμφανίστηκε αρχικά ήταν αυτή της απαγωγής για σκοπούς εμπορίας ανθρώπων. Η περιοχή της Myrtle Beach, καθώς είναι ένας τουριστικός προορισμός με μεγάλη ροή επισκεπτών, είχε καταγραφεί στο παρελθόν για περιστατικά απαγωγών και διακίνησης ανθρώπων. Στην περίπτωση της Brittany, οι ερευνητές δεν απέκλεισαν την πιθανότητα να είχε πέσει θύμα ενός οργανωμένου δικτύου που θα μπορούσε να την έχει απαγάγει. Αυτή η θεωρία υποστηρίχθηκε από μαρτυρίες κατοίκων της περιοχής, οι οποίοι ανέφεραν περιστατικά όπου νεαρές γυναίκες είχαν προσεγγιστεί από αγνώστους με ύποπτες προθέσεις. Παράλληλα, υπήρχαν και αναφορές για ανεπίσημες επιχειρήσεις εμπορίας ανθρώπων που λειτουργούσαν στην περιοχή. Ωστόσο, δεν υπήρχαν αρκετές αποδείξεις για να προχωρήσει αυτή η θεωρία και να τεκμηριωθεί επίσημα από τις αρχές. Μια άλλη θεωρία που εξέτασαν οι αρχές ήταν το ενδεχόμενο η Brittany να είχε πέσει θύμα κάποιου ατυχήματος. Η περιοχή της Myrtle Beach είναι γνωστή για τα άγρια πάρτι κατά τη διάρκεια της Άνοιξης, όπου πολλοί νέοι καταναλώνουν υπερβολικές ποσότητες αλκοόλ. Υπήρχε η υπόθεση ότι η Brittany μπορεί να είχε καταναλώσει αλκοόλ ή άλλες ουσίες και να είχε χαθεί ή να είχε τραυματιστεί κάπου όπου δεν μπορούσε να βρεθεί εύκολα. Αυτή η θεωρία, ωστόσο, δεν έδωσε πιστικές απαντήσεις. Παρά τις έρευνες στις παραλίες και σε άλλες περιοχές της πόλης, δεν βρέθηκε κανένα στοιχείο που να δείχνει ότι η Brittany είχε εμπλακεί σε ατύχημα. Οι φίλοι της επίσης ανέφεραν ότι εκείνη τη νύχτα δεν φαινόταν μεθυσμένη ή υπό την επήρεια ουσιών. Η τρίτη βασική θεωρία που εξέτασαν οι αρχές ήταν ότι η Brittany μπορεί να είχε πέσει θύμα εγκληματικής πράξης από κάποιον άγνωστο.
Ήταν γνωστό ότι η Brittany περπατούσε μόνη της σε μια άγνωστη πόλη, χωρίς κανέναν μαζί της, και αυτό την έκανε ευάλωτη. Ήταν πιθανό ότι κάποιος ξένος την είχε προσεγγίσει και η αστυνομία επικεντρώθηκε στην ανέβρεση πιθανών υπόπτων στην περιοχή. Αυτή η θεωρία έμοιαζε να είναι η πιο πιθανή και η αστυνομία άρχισε να διεξάγει έρευνες σε άτομα που είχαν ιστορικό εγκληματικών πράξεων, ειδικά σεξουαλικών επιθέσεων, στην περιοχή της Myrtle Beach. Ένας από τους πρώτους υπόπτους ήταν ο Raymond Moody, ένας άνδρας με παρελθόν σεξουαλικών εγκλημάτων, ο οποίος κατοικούσε στην περιοχή. Παρόλο που η αστυνομία τον ανέκρινε, δεν υπήρχαν αρκετές αποδείξεις εκείνη την περίοδο για να τον συνδέσουν άμεσα με την εξαφάνιση της Brittany. Οι έρευνες συνεχίστηκαν με αμείωτη ένταση και η οικογένεια της Brittany παρέμενε σε αγωνία, καθώς οι μέρες και οι μήνες περνούσαν χωρίς καμία οριστική απάντηση. Οι αρχές είχαν πλέον επικεντρωθεί στο ενδεχόμενο εγκληματικής πράξης, αλλά χωρίς να έχουν στα χέρια τους τα αποδεικτικά στοιχεία που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε μια σύλληψη ή στην ανακάλυψη της Brittany. Καθώς περνούσε ο καιρός και δεν υπήρχε πρόοδος στην έρευνα, η υπόθεση της Brittany Drexel άρχισε να ξεφεύγει από τα φώτα της δημοσιότητας. Ωστόσο, το 2016, μια νέα εξέλιξη επανέφερε την υπόθεση στο προσκήνιο και κίνησε ξανά το ενδιαφέρον των ΜΜΕ και του κοινού. Η αστυνομία της Νότιας Καρολίνας ανακοίνωσε ότι ένας κρατούμενος ισχυριζόταν πως είχε πληροφορίες για την εξαφάνιση της Brittany. Ο Timothy Dashawn Taylor, ο οποίος είχε συλληφθεί για άλλες εγκληματικές πράξεις, βρέθηκε στο επίκεντρο της έρευνας όταν ένας συνεργάτης του ισχυρίστηκε ότι ο Taylor ήταν εμπλεκόμενος στην απαγωγή και τη δολοφονία της Brittany. Σύμφωνα με τον πληροφοριοδότη, η Brittany είχε απαχθεί από τον Taylor και άλλους συνεργούς του και κρατούνταν σε ένα σπίτι σε απομονωμένη περιοχή. Κατά τη διάρκεια της κράτησής της, η Brittany είχε βιαστεί και βασανιστεί πριν τελικά δολοφονηθεί. Ο πληροφοριοδότης ισχυριζόταν ότι το σώμα της είχε πεταχτεί σε ένα ποτάμι ή είχε ταφεί σε κάποιο απομονωμένο σημείο. Αυτή η αποκάλυψη έκανε τα ΜΜΕ να επικεντρωθούν ξανά στην υπόθεση. Η οικογένεια της Brittany αντέδρασε με ανάμεικτα συναισθήματα. Από τη μία πλευρά υπήρχε η ελπίδα ότι επιτέλους θα μπορούσαν να βρουν απαντήσεις. Από την άλλη, η σκέψη ότι η κόρη τους είχε υποστεί τέτοια κακοποίηση και βία ήταν αβάσταχτη. Παρά τις σοκαριστικές αποκαλύψεις, η αστυνομία δεν κατάφερε να επιβεβαιώσει πλήρως την εμπλοκή του Timothy Dashawn Taylor. Δεν υπήρχαν αποδεικτικά στοιχεία που να συνδέουν άμεσα τον Taylor με την υπόθεση και το σώμα της Brittany δεν βρέθηκε. Η έρευνα συνεχίστηκε, αλλά οι αρχές παρέμειναν σε αδιέξοδο, χωρίς σαφή κατεύθυνση. Έπρεπε να περάσουν πάνω από 10 χρόνια για να γίνει μια αποφασιστική ανακάλυψη στην υπόθεση της Brittany Drexel. Το 2022, η αστυνομία της Νότιας Καρολίνας ανακοίνωσε ότι είχε βρει ανθρώπινα λείψανα σε μια αγροτική περιοχή κοντά στην πόλη Georgetown. Οι αρχικές ενδείξεις έδειχναν ότι τα λείψανα ανήκαν στην Brittany Drexel και οι αρχές προχώρησαν σε περαιτέρω έρευνες. Η ανακοίνωση αυτής της ανακάλυψης γέμισε με ανάμεικτα συναισθήματα την οικογένεια και τους φίλους της Brittany. Από τη μία πλευρά υπήρχε η τραγική επιβεβαίωση ότι η Brittany δεν ήταν πια ζωντανή. Από την άλλη πλευρά, η οικογένειά της είχε επιτέλους μια απάντηση, όσο επώδυνη κι αν ήταν. Η αστυνομία ανακοίνωσε επίσης τη σύλληψη του Raymond Moody, του άνδρα που είχε ανακριθεί χρόνια πριν για τη δολοφονία της Brittany. Ο Moody, ένας σεξουαλικός παραβάτης με ιστορικό εγκληματικών πράξεων, ομολόγησε τελικά τη συμμετοχή του στην απαγωγή, τη δολοφονία και την ταφή της Brittany. Οι λεπτομέρειες της ομολογίας του ήταν σοκαριστικές, καθώς αποκάλυψε ότι είχε βιάσει την Brittany και στη συνέχεια την στραγγάλισε πριν θάψει το σώμα της σε μια απομονωμένη περιοχή. Με την ομολογία του Moody, η αστυνομία ήταν πλέον σε θέση να κλείσει την υπόθεση της Brittany Drexel, τουλάχιστον από νομικής πλευράς. Ωστόσο, η οικογένειά της δεν μπορούσε να ξεπεράσει το γεγονός ότι χρειάστηκαν πάνω από 10 χρόνια για να αποδοθεί η δικαιοσύνη. Η τραγωδία της εξαφάνισης και της δολοφονίας της Brittany ήταν πλέον γνωστή σε όλο το έθνος, αλλά η πληγή παρέμενε ανοιχτή για τους κοντινούς της ανθρώπους. Η αποκάλυψη ότι ο Raymond Moody ήταν τελικά υπεύθυνος για την απαγωγή, το βιασμό και τη δολοφονία της Brittany Drexel ήταν ένα κομβικό σημείο στην υπόθεση,
αλλά και μια στιγμή ανάμεικτων συναισθημάτων για την οικογένειά της. Παρά το γεγονός ότι η έβρεση των λειψάνων της έφερε μια κάποια ανακούφιση, καθώς έκλεισε ένα μεγάλο κεφάλαιο γεμάτο αναπάντητα ερωτήματα, η αλήθεια που ακολούθησε ήταν οδυνηρή. Η έρευνα που οδήγησε στην έβρεση των οστών της Μπριτανή ξεκίνησε με τη μακροχρόνια επιμονή των ερευνητών, οι οποίοι δεν εγκατέλειψαν ποτέ την υπόθεση. Αν και οι αρχικές έρευνες δεν είχαν δώσει αποτέλεσμα, το 2022, χάρη σε πληροφορίες από μάρτυρες και περαιτέρω ανάλυση του υλικού από τις κάμερες ασφαλείας και τις τηλεπικοινωνίες, οι ερευνητές κατέληξαν στην περιοχή της Georgetown. Εκεί, σε μια απομονωμένη περιοχή, βρέθηκαν ανθρώπινα λείψανα. Η ταυτοποίηση έγινε μέσω DNA και επιβεβαιώθηκε ότι ανήκαν στην Brittany Drexel. Αυτή η ανακάλυψη οδήγησε στην άμεση σύλληψη του Raymond Moody. Η αστυνομία τον ανέκρινε ξανά και αυτή τη φορά ο Moody ομολόγησε ότι είχε απαγάγει και δολοφονήσει την Brittany. Ο Raymond Moody δεν ήταν άγνωστος στις αρχές. Ήταν ένας καταδικασμένος σεξουαλικός παραβάτης με ιστορικό εγκληματικών πράξεων. Παρόλο που είχε ανακριθεί τα πρώτα χρόνια της έρευνας, οι αποδείξεις που υπήρχαν τότε δεν ήταν αρκετές για να τον συνδέσουν απευθείας με την εξαφάνιση της Brittany. Ωστόσο, με την έβρεση των λειψάνων και την πίεση από τις νέες έρευνες, ο Moody τελικά ομολόγησε. Στην ομολογία του, ο Raymond Moody αποκάλυψε τις φρικτές λεπτομέρειες της απαγωγής και της δολοφονίας της Brittany. Είπε ότι την πλησίασε όταν εκείνη περπατούσε μόνη της το βράδυ της 25ης Απριλίου του 2009. Την ανάγκασε να μπει στο αυτοκίνητό του και την οδήγησε σε μια απομονωμένη περιοχή κοντά στο Georgetown. Εκεί τη βίασε και στη συνέχεια τη στραγγάλισε. Η αποτρόπαια πράξη του δεν τελείωσε εκεί. Ο Moody προσπάθησε να καλύψει τα ίχνη του, θάβοντας το σώμα της Brittany σε μια απομονωμένη τοποθεσία. Όλα αυτά τα χρόνια, το σώμα της παρέμενε εκεί, κρυμμένο από τον κόσμο, ενώ η οικογένειά της ζούσε με την αβεβαιότητα και τον πόνο της αναμονής για απαντήσεις. Με την ομολογία του Moody και την έβρεση των λειψάνων, η αστυνομία είχε πλέον στα χέρια της όλα τα στοιχεία που χρειαζόταν για να τον καταδικάσει. Ο Moody συνελήφθη και κατηγορήθηκε για την απαγωγή, το βιασμό και τη δολοφονία της Brittany Drexel. Οι δικαστικές διαδικασίες ξεκίνησαν άμεσα, με την οικογένεια της Brittany να παρακολουθεί κάθε στιγμή με σπαραγμό, αλλά και με μια αίσθηση δικαίωσης. Κατά τη διάρκεια της δίκης, η μητέρα της Brittany, Dawn Drexel, στάθηκε δυνατή παρά τον αβάσταχτο πόνο που ένιωθε. Στις δηλώσεις της, τόνισε ότι η οικογένεια θα συνεχίσει να τιμά τη μνήμη της κόρης της και να προσπαθεί να διασφαλίσει ότι καμία άλλη οικογένεια δεν θα περάσει τον ίδιο εφιάλτη. Η Dawn Drexel και η υπόλοιπη οικογένεια αντιμετώπισαν τον δολοφόνο της Brittany με θάρρος, αν και τίποτα δεν θα μπορούσε να επουλώσει την πληγή που τους άφησε η τραγική αυτή υπόθεση. Ο Raymond Moody κρίθηκε ένοχος για τις πράξεις του και καταδικάστηκε σε ισόβια κάθυρξη. Η απόφαση αυτή έδωσε στην οικογένεια της Brittany ένα αίσθημα δικαίωσης, αν και ο πόνος της απώλειας της κόρης τους παρέμενε ανεξίτηλος. Η υπόθεση της Brittany Drexel δεν ήταν μόνο μια τραγωδία για την οικογένειά της, αλλά και μια ιστορία που συγκλώνησε την αμερικανική κοινωνία. Τα ΜΜΕ κάλυψαν εκτενώς τη δίκη του Raymond Moody και η υπόθεση αυτή έγινε σύμβολο της αναζήτησης για δικαιοσύνη και προστασία των νεαρών ανθρώπων από τις επικίνδυνες καταστάσεις που μπορεί να αντιμετωπίσουν. Η υπόθεση επανέφερε στη δημόσια σφαίρα τη συζήτηση για την ασφάλεια των νέων γυναικών, ειδικά όταν ταξιδεύουν ή βρίσκονται σε τουριστικές περιοχές. Η οικογένεια της Brittany προσπάθησε να εκμεταλλευτεί την προσοχή των μέσων ενημέρωσης για να ευαισθητοποιήσει το κοινό σχετικά με τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν οι νέοι, ειδικά οι γυναίκες, όταν βρίσκονται σε άγνωστα μέρη ή όταν ταξιδεύουν χωρίς επαρκή μέτρα ασφαλείας. Η υπόθεση της Brittany Drexel έθεσε το φως σε μια σειρά από κοινωνικά ζητήματα, από την εμπορία ανθρώπων και τις σεξουαλικές επιθέσεις μέχρι την ανεπάρκεια της αρχικής αστυνομικής έρευνας. Παρά τις καθυστερήσεις και τα λάθη, η δικαιοσύνη τελικά αποδόθηκε, αλλά αυτό δεν αναιρεί τα χρόνια της αβεβαιότητας και του πόνου που πέρασε η οικογένεια. Η δικαστική διαδικασία που ακολούθησε μετά τη σύλληψη του Raymond Moody ήταν μια μακρά και δύσκολη περίοδος για όλους τους εμπλεκόμενους.
Η οικογένεια της Μπρίτανη ήξερε ότι έπρεπε να αντιμετωπίσει την αλήθεια για το τι συνέβη στην αγαπημένη τους κόρη, αλλά η διαδικασία της δίκης αποκάλυψε με ομό τρόπο τη φρίκη που είχε βιώσει. Κατά τη διάρκεια της δίκης, η υπεράσπιση του Μούντι προσπάθησε να μειώσει τις ευθύνες του, υποστηρίζοντας ότι η δολοφονία δεν ήταν προμελετημένη, αλλά αποτέλεσμα στιγμιαίας πράξης βίας. Ωστόσο, η ομολογία του, οι μαρτυρίες των ερευνητών και η σαφής πρόθεση να καλύψει τα ίχνη του έδειχναν την αντίθετη κατεύθυνση. Η Μπρίτανη είχε πέσει θύμα μιας φρικτής επίθεσης που οδήγησε σε ένα τραγικό τέλος και ο Μούντι είχε προσπαθήσει να την εξαφανίσει χωρίς ίχνη. Οι ερευνητές παρουσίασαν μια σειρά αποδεικτικών στοιχείων που κατέστησαν σαφές ότι ο Ρέιμοντ Μούντι είχε εμπλακεί ενεργά στη δολοφονία της Μπρίτανη, κάτι που καθιστούσε αδύνατη την οποιαδήποτε αποφυγή μιας βαριάς καταδίκης. Ο δικαστής, καταδικάζοντας τον Μούντι, τόνισε ότι οι πράξεις του ήταν ψυχρές και υπολογισμένες και του επέβαλε την ανώτατη ποινή. Η οικογένεια της Μπρίτανη, παρά τη δικαίωση, ένιωθε ότι τίποτα δεν θα μπορούσε να φέρει πίσω την κόρη τους. Παρ' όλα αυτά, ήξεραν ότι τουλάχιστον ο άμπος που είχε καταστρέψει τη ζωή της Μπρίτανη και τη δική τους δεν θα κυκλοφορούσε ξανά ελεύθερος. Η υπόθεση της Brittany Drexel άφησε ανεξίτηλο το σημάδι της στις ζωές όχι μόνο της οικογένειάς της, αλλά και της ευρύτερης κοινωνίας. Η τραγική αυτή υπόθεση δημιούργησε μια σειρά από αντιδράσεις και πρωτοβουλίες που στόχευαν στην ευαισθητοποίηση σχετικά με την ασφάλεια των νέων, ειδικά των νεαρών γυναικών, καθώς και στην ενίσχυση των προσπαθειών για την καταπολέμηση της εμπορίας ανθρώπων και της σεξουαλικής βίας. Η εξαφάνιση και δολοφονία της Brittany Drexel έγινε ένα παράδειγμα των κινδύνων που αντιμετωπίζουν οι νέοι, ιδιαίτερα όταν ταξιδεύουν μόνοι ή χωρίς επαρκή μέτρα προστασίας. Η οικογένεια της Brittany συνεργάστηκε με οργανώσεις που προωθούν την ασφάλεια των νέων, βοηθώντας τη διάδοση μηνυμάτων για την ανάγκη προσοχής και σωστής ενημέρωσης. Η υπόθεση της Brittany ενθάρρυνε πολλές γονικές ομάδες και σχολικές κοινότητες να δημιουργήσουν ενημερωτικές εκστρατείες για την πρόληψη κινδύνων. Ειδικά στις τουριστικές περιοχές, όπως η Myrtle Beach, υπήρξαν προσπάθειες για την ενίσχυση της ασφάλειας και την καλύτερη επιτήρηση των νέων, ιδιαίτερα κατά τις περιόδους έντονου τουρισμού, όπως οι διακοπές της Άνοιξης. Η υπόθεση της Brittany προκάλεσε συζητήσεις σχετικά με την ανάγκη για πιο αυστηρή νομοθεσία γύρω από την εμπορία ανθρώπων και τις σεξουαλικές επιθέσεις. Παρά το γεγονός ότι η Brittany δεν έπεσε θύμα εμπορίας ανθρώπων, η υπόθεση της φέρει όλα τα χαρακτηριστικά των κινδύνων που αντιμετωπίζουν νέοι άνθρωποι όταν πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης. Οργανώσεις που μάχονται κατά της εμπορίας ανθρώπων και της σεξουαλικής βίας χρησιμοποίησαν την υπόθεση για να πιέσουν για αυστηρότερους νόμους και καλύτερη εκπαίδευση των νέων. Δημιουργήθηκαν και προγράμματα πρόληψης που επικεντρώνονται στην ασφάλεια των ταξιδιωτών, ενώ πολλές περιοχές τουριστικού ενδιαφέροντος αύξησαν τα μέτρα επιτήρησης και προστασίας. Κατά τη διάρκεια των ερευνών, η οικογένεια της Brittany χρησιμοποίησε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ως βασικό εργαλείο για την προώθηση πληροφοριών σχετικά με την εξαφάνισή της. Πολλοί άνθρωποι ενημερώθηκαν για την υπόθεση μέσω πλατφορμών όπως το Facebook και το Twitter, ενώ οι χρήστες βοηθούσαν ενεργά κοινοποιώντας πληροφορίες και εκφράζοντας την αλληλεγγύη τους προς την οικογένεια. Η δύναμη των μέσων κοινωνικής δικτύωσης σε τέτοιες υποθέσεις έγινε εμφανής, καθώς βοηθούσε στην ενεργοποίηση του κοινού και στη διάδοση σημαντικών στοιχείων. Η υπόθεση της Brittany αποτέλεσε παράδειγμα για το πώς η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει σε καταστάσεις κρίσης και έρευνας. Η τραγική εξαφάνιση και δολοφονία της Brittany Drexel προκάλεσε ένα τεράστιο συναισθηματικό πλήγμα στους γονείς, τους φίλους και την ευρύτερη οικογένειά της. Για πάνω από μια δεκαετία, η οικογένεια της Brittany έζησε με την αβεβαιότητα για την τύχη της και τον διαρκή πόνο της απώλειας. Η μητέρα της Brittany, Dawn Drexel, ήταν η κινητήρια δύναμη πίσω από την προσπάθεια να βρεθεί η κόρη της. Από τη στιγμή της εξαφάνισης, η Dawn δεν σταμάτησε ποτέ να ψάχνει και να πιέζει τις αρχές για απαντήσεις. Παρά τον πόνο της, επέδειξε αξιοσημείωτη δύναμη και θάρρος, συμμετέχοντας σε συνεντεύξεις, διαδηλώσεις και εκδηλώσεις ευαισθητοποίησης. Οι προσπάθειές της κράτησαν ζωντανό το ενδιαφέρον για την υπόθεση της Brittany
ακόμη και όταν όλα φαίνονταν αδιέξοδα. Η Dawn δεν σταμάτησε ποτέ να ελπίζει ότι η κόρη της θα βρεθεί ζωντανή. Όταν τελικά βρέθηκαν τα οστά της Brittany και επιβεβαιώθηκε ότι είχε δολοφονηθεί, η Dawn βρέθηκε αντιμέτωπη με τη σκληρή αλήθεια. Ωστόσο, παρά τη βαθιά της θλίψη, συνέχισε να αγωνίζεται για την προστασία των άλλων νέων, επισημαίνοντας τη σημασία της εκπαίδευσης και της ενημέρωσης για την πρόληψη παρόμοιων τραγωδιών. Οι φίλοι της Brittany υπέστησαν επίσης μεγάλο σοκ από την εξαφάνισή της. Πολλοί από αυτούς είχαν περάσει μαζί της τις τελευταίες στιγμές πριν εξαφανιστεί και ένιωθαν ένα βαρύ αίσθημα ευθύνης. Κάποιοι από αυτούς δεν μπορούσαν να ξεπεράσουν το γεγονός ότι την άφησαν να φύγει μόνη της τη νύχτα της 25ης Απριλίου και η ενοχή τους ακολουθούσε για χρόνια. Παράλληλα, οι φίλοι της Brittany ένωσαν τις φωνές τους με αυτές της οικογένειάς της, συμμετέχοντας σε προσπάθειες ενημέρωσης και στήριξης των αρχών για την εξέβρεση απαντήσεων. Η απώλεια της Brittany τους υπενθύμησε ότι η ζωή είναι εύθραυστη και ότι χρειάζεται προσοχή, ακόμη και στις πιο χαλαρές και ανέμελες στιγμές. Η υπόθεση της Brittany Drexel είχε αντίκτυπο σε πολλά επίπεδα της κοινωνίας και οδήγησε σε αλλαγές, τόσο σε ατομικό επίπεδο, όσο και σε επίπεδο πολιτικής. Οι κοινωνικές αντιδράσεις και η ευαισθητοποίηση που προκλήθηκαν έδειξαν την ανάγκη για καλύτερη προστασία των νέων και την ενίσχυση των νόμων και των μηχανισμών που διασφαλίζουν την ασφάλεια των ανθρώπων σε δημόσιους και τουριστικούς χώρους. Μετά την υπόθεση της Brittany, πολλές τουριστικές περιοχές στον Ίπουα και ιδιαίτερα η Myrtle Beach προχώρησαν σε ενίσχυση των μέτρων ασφαλείας. Δημιουργήθηκαν προγράμματα ενημέρωσης για τουρίστες, ειδικά για νέους που ταξιδεύουν μόνοι τους ή με φίλους. Οι τοπικές αρχές προσπάθησαν να αυξήσουν την αστυνόμευση και την επιτήρηση σε πολυσύχναστους χώρους και περιοχές, ενώ ορισμένοι τουριστικοί προορισμοί εισήγαγαν καμπάνιες ευαισθητοποίησης για την πρόληψη της εγκληματικότητας. Η υπόθεση της Brittany επανέφερε στο προσκήνιο τη συζήτηση για την ανάγκη εκπαίδευσης των νέων σχετικά με τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν σε άγνωστα μέρη και καταστάσεις. Οι σχολικές κοινότητες και οι γονικές οργανώσεις άρχισαν να οργανώνουν σεμινάρια και εκδηλώσεις που στόχευαν στη βελτίωση της ενημέρωσης των μαθητών σχετικά με την αυτοπροστασία και την ασφάλεια κατά τη διάρκεια των ταξιδιών. Η εκπαίδευση αυτή επικεντρώθηκε σε θέματα όπως η πρόληψη της απαγωγής, η αποφυγή επικίνδυνων περιοχών, η σημασία της επικοινωνίας με φίλους και οικογένεια κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού και η ενημέρωση για το τι πρέπει να κάνουν σε περίπτωση που βρεθούν σε κίνδυνο. Τέτοιες πρωτοβουλίες αναπτύχθηκαν σε πολλές περιοχές των Ίπουα με στόχο να αποφευχθούν παρόμοιες τραγωδίες στο μέλλον. Η υπόθεση της Brittany Drexel είναι μια από τις πιο τραγικές και σοκαριστικές ιστορίες που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Το πώς ένα νεαρό κορίτσι πήγε για διακοπές με τους φίλους της και κατέληξε θύμα ενός βίαιου εγκλήματος μας υπενθυμίζει πόσο απρόβλεπτη και επικίνδυνη μπορεί να είναι η ζωή. Παρόλο που η υπόθεση τελικά λύθηκε και η δικαιοσύνη αποδόθηκε με τη σύλληψη και καταδίκη του Raymond Moody, η απώλεια της Brittany παραμένει μια βαθιά πληγή για την οικογένειά της και τους φίλους της. Η θυσία της, ωστόσο, έχει φέρει μια μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και μια νέα διάθεση για αλλαγή, τόσο από την κοινωνία όσο και από τις αρχές. Το μήνυμα που αφήνει η υπόθεση αυτή είναι ότι η προστασία των νέων και η πρόληψη της εγκληματικότητας είναι θέματα που πρέπει να λαμβάνονται σοβαρά υπόψη. Μέσα από την τραγωδία της Brittany μπορούμε να μάθουμε να είμαστε πιο προσεκτικοί, να ενημερώνουμε τους νέους μας για τους κινδύνους που υπάρχουν εκεί έξω και να προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα ασφαλέστερο περιβάλλον για όλους. Αν θέλετε να ενημερώνεστε για παρόμοιες υποθέσεις και να μαθαίνετε για την ασφάλεια των νέων και τις κοινωνικές αλλαγές που προκαλούνται από τέτοιες ιστορίες, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και να πατήσετε το like. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτή την αναλυτική παρουσίαση για την υπόθεση της Brittany Drexel.